εκεί πας στις τιμές λίγο που έχουν ανέβει αρκετά. Όπως και γι' αυτό θεωρώ ότι ήταν ανεβασμένη η τιμή. Για έτσι όπως το δίνει γυμνό. Ενώ την ίδια στιγμή μπορούσε να πάρεις το MT που είπαμε και πριν και το αναφέραμε, πιο στημένο και πιο με τις χούφτες του κτλ. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο, κυρίες και κύριοι, που παρουσιάζουμε τις δικές σας μοτοσυκλέτες. Και σήμερα μαζί μας έχουμε το Θωμά. Γεια σας, γεια σας. Που Θωμά, τι μας έχεις φέρει εδώ πέρα, λίγο να μας πεις? Λοιπόν, έχουμε φέρει ένα Honda NX500. Το 25, έτσι, φρέσκο, το οποίο το έχω από τον Ιούνιο. Βέβαια, θα ακουστεί τώρα από τον Ιούνιο. Τι τον έφερες πάλι αυτόν εδώ, το έχει τόσο λίγο καιρό. Βέβαια, θα πούμε στη συνέχεια. Βασικά, όχι τώρα θα το πούμε. Πόσα χιλιόμετρα έχεις κάνει εδώ πέρα? Έχω κάνει γύρω στους 13.000 χιλιόμετρα. Οπότε δεν έχεις βάλει κόλλο πρακτικά κάτω. Καθόλου κόλλο δεν έχω βάλει κάτω. Το έχω ευχαριστηθεί. Δηλαδή, ενώ είναι πρακτικά καινούριο το μηχανάκι, είναι 6 μήνες το έχεις. Ναι, πραγματικά. 7. Δεν έχεις. Είσαι μόνιμα πάνω στη σέλα. Ναι, μόνιμα. Ένα πολύ γνωστό μηχανάκι θα πω εγώ. Έχει πουλήσει πάρα πολύ η συγκεκριμένη μοτοσυκλέτα. Γι' αυτό κιόλας ήθελα να το δείξουμε και να πει και κάποιος έτσι ιδιοκτήτης την άποψή του. Το συγκεκριμένο το έχω κάνει και εγώ ένα βίντεο παλιότερα στο κανάλι. Παρ' όλα αυτά το έχω πει και το ξαναλέω. Να μιλάτε ιδιοκτήτες για να ακούγονται πραγματικά πράγματα. Γιατί βοηθάμε και την κατάσταση, έτσι. Να ακούγονται βασικά πραγματικές απόψεις. Ναι. Και βλέπω τώρα το έχεις πάρει κατάμαυρο, έχεις βάλει και το φημεδάκι. Ναι, είναι το μπροστά. μόνο που έχω αλλάξει το φημεδάκι. Έχεις... Η αλήθεια είναι το έχω αφήσει λίγο όπως το γέννησε η μάνα του. Έχεις κάνει ωραία δουλίτσα εδώ πέρα, του έχει ταιριάξει πολύ ωραία βασικά. Εντάξει, μόνο το φημεδάκι έχω αλλάξει. Εντάξει, να δεν πω την έχω αλήθεια, προχωρήσει σε άλλες αλλαγές ακόμα. δεν είναι αναγκαίο, έχει ωραία σιλουέτα το μηχανάκι. Ναι, μου αρέσει η αλήθεια είναι. Οπότε και με το φημεδάκι που έχεις βάλει μπροστά του έχει κάτσει πάρα πολύ ωραία. Ναι, η αλήθεια είναι δεν μου αρέσει να το. Και στο προηγούμενο που είχα δηλαδή το μηχανάκι δεν μου αρέσει να το έτσι. Να το παραποιείς να το βάζω πολλά πράγματα. Ας πούμε και μου έχουν πει να βάλω κουτί πίσω, μπαγκαζιέρα κτλ. Παρ' όλα αυτά μου αρέσει να παίρνω το backpack και να κάνω τη δουλειά μου με το backpack. Και να πηγαίνεις. Και να πηγαίνω έτσι. Ναι. Okay. Πριν φτάσουμε εδώ πέρα όμως, κυρία μου, πάμε λίγο να μας πεις τι είχαμε πριν. Λοιπόν, γενικά δεν έχω αλλάξει πολλά μηχανάκια. Αυτό είναι το δεύτερο βασικά. Okay. Το προηγούμενο είχα ένα σκούτερ, το ADV το 3,5, πάλι Honda. Πάλι Honda, οπότε εδώ πέρα. Έχει έναν πιστό πελάτη μέχρι στιγμής. Ναι, βέβαια. Μέχρι στιγμής. Ωραία. Οπότε ήταν ένα πολύ καλό μηχανάκι, αλήθεια είναι. Δηλαδή με βαριά καρδιά το έδωσα. Αλλά. Φαντάζομαι ήθελες να πας σε κάτι λίγο πιο μεγάλο. Ήθελα να πάρω μηχανή. Okay. Ήθελα να πάρω μηχανή γιατί έτσι κόλλησα βασικά. Εγώ ξεκίνησα να ασχολούμαι καθαρά επειδή ήθελα να γλιτώσω κίνηση για καλύτερη ποιότητα. Ναι, να φτάνεις κάποια καθημερινότητα, ας πούμε. Ναι, γιατί γίνεται χαμός πραγματικά. Οπότε έτσι ξεκίνησα και λέω θα πάρω ένα σκούτερ. Και πήρα το ADV. Μου άρεσε πάρα πολύ η αλήθεια είναι σαν σκούτερ. Δηλαδή το ήθελα να το πάρω. Δεν ήταν στο budget μου, αλλά εν τέλει έκανα κάποιες υποχωρήσεις και το πήρα. Και το ευχαριστήθηκες. Και το ευχαριστήθηκα, όχι για πολύ, γιατί μετά προχωρήσαμε εδώ πέρα. Να πάμε σε πιο μηχανή. Ναι, οπότε, ήθελα μηχανή μετά. Οπότε. Μηχανή. Ναι. Ωραία. Φτάσαμε λοιπόν, φύγαμε από το σκούτερ, λέμε πάμε τώρα σε μια μοτοσυκλέτα πιο μεγάλη κτλ. Και φτάνουμε στο NX το 500. Ναι. Όσο έψαχνες, ρε παιδί μου, έψαχνα. για να πας να καταλήξεις τελικά σε αυτό, υπήρχαν άλλες διαμάχες στο μυαλό σου μέσα για κάτι άλλο? Θα σου πω. Ψαχνόμουν γενικά, έβλεπα διάφορα μηχανάκια. Ήθελα να μην πάω σε κάτι πολύ μεγάλο για αρχή. Ναι. Ήθελα να πάω στη μεσαία κατηγορία, γιατί ήμουν και νέος αναβάτης, να μπορώ να το διαχειριστώ, να το μάθω εύκολα. Να πας σταδιακά, ρε παιδί. Σταδιακά, ναι, να μην πάμε κατευθείαν στο τέτοιο. Οπότε ψάχτηκα λίγο στα μοντέλα. Δεν έχω γενικά πολύ, ας πούμε, ξέρεις, ταμπού, Κινέζος, Ιάπωνας, Ευρωπαίος κτλ. Έψαξα διάφορα και ήμουν κοντά στο CB το 500, να σου πω την αλήθεια. Στο προηγούμενο μοντέλο. Γιατί αυτό, ας πούμε, την αλήθεια δεν μου άρεσε πολύ. Εμφανισιακά. Για αρχή. Βέβαια δεν το είχα δει ποτέ από κοντά. Πολύ βασικό αυτό. Πολύ βασικό. Γενικότερα πολλά μηχανάκια τα βλέπω σε φωτογραφίες και λέω και τελικά από κοντά δεν έχουν καμία σχέση. Κάπως έτσι έγινε και εδώ μέχρι που το είδα από κοντά και μου άρεσε. Μου άρεσε πολύ. Που δεν το περίμενα δηλαδή, ρε παιδί μου. Και λέω θα πάω να το κάνω ένα test ride, να το δοκιμάσω κτλ. Οπότε έκλεισα, πήγα για test ride και με το που το καβάλισα η αλήθεια είναι ότι. Λες εδώ είμαστε. Ναι, δηλαδή ξέρεις, μου άρεσε πολύ. Μου άρεσε η θέση οδήγησης για αρχή. Με βόλευε πάρα πολύ. Δηλαδή με το που το καβάλισα ένιωθα ασφάλεια. Κούμπος, ναι, κούμπος, αγούσταρα, δηλαδή μου άρεσε. Οπότε το έκανα μια βόλτα και μου άρεσε πολύ. Κανένα, θα σου πω τώρα, ο άμεσος ανταγωνιστής που υπάρχει. Ναι. Σε αυτό εδώ, από ό,τι δείχνει η κατηγορία, βέβαια έχουν κάποιες κύριες διαφορές. Είναι το 4,5 το MT. Ναι. Εκείνο το είχες τσεκάρει καθόλου? Το είχα τσεκάρει, αλλά ένιωθα εγώ προσωπικά ότι είναι μια πιο χωμάτινη επιλογή. Είναι, ναι. Θα ήθελα δηλαδή και από αυτά που είχα διαβάσει και είχα δει ότι μπορεί, ας πούμε, να μην σε βολέψει τόσο σε ταξίδι, μπορεί. Κατάλαβες. Κάτι τέτοια πράγματα. Ναι, μεν είναι πολύ κοντά κατηγορίες, αλλά έχουν πολύ μεγάλες διαφορές. Άλλους τροχούς, πιο χωμάτινο, πιο κοντό σασμάν. Δηλαδή αυτό είναι πιο
προσανατολισμένο για ασφάλτινα ταξιδάκια Ναι, κτλ. ακριβώς. Ρε παιδί μου. Απλά επειδή είναι μια σύγκριση που γίνεται από πολλούς Ναι, σίγουρα. οι συγκεκριμένοι, γι' αυτό είπα και Σίγουρα. εγώ Η αλήθεια είναι ότι το τσέκαρα πάρα πολύ και αυτό το έβλεπα δηλαδή. Διάβαζα και για αυτό και για το MT. Δεν το καβάλισα ποτέ το MT, καβάλισα κατευθείαν αυτό και επειδή ακριβώς ήταν και μια πιο ασφάλτινη επιλογή και μου άρεσε, πήγα κατευθείαν. Πήγες εδώ πέρα. στο Λοιπόν, NX. στο Ναι, NX. ναι, ναι. Εσύ ήξερες ότι το μεγαλύτερο ποσοστό από εσάς που βλέπετε το βίντεο δεν έχετε πατήσει εγγραφή? Είναι πάρα πολύ απλό και δωρεάν. Έλα να σου δείξω πώς. Έρχεσαι στο κανάλι, βρίσκεις αυτό το πολύ ωραίο κουμπί που γράφει εγγραφή, το πατάς και αυτό ήταν. Λοιπόν, αυτό το διάστημα των 6-7 μηνών που το έχεις και τα χιλιόμετρα που έχεις κάνει, Ναι. θα ήθελα να μου πεις τι θετικά και τι αρνητικά έχεις συναντήσει στη συγκεκριμένη μοτοσυκλέτα. Οκ. Πιστεύω τα αρνητικά δεν είναι τόσα πολλά. Θα ξεκινήσω με τα θετικά που είναι περισσότερα. Οκ. Το πρώτο θετικό που έχει για μένα αυτό το μηχανάκι είναι ότι είναι πραγματικά πολυεργαλείο, να το πω και έτσι. Δηλαδή, μέσα στην πόλη είναι τέρμα ευέλικτο. Δηλαδή, είναι παπί. Είναι πολύ εύκολο στην οδήγηση. Δηλαδή, και ένα άπειρο αναβάτη όπω ήμουν εγώ, μου φάνηκε παιχνίδι να το αρχίζω να το μαθαίνω το μηχανάκι. Το κτλ. προτείνεις δηλαδή για σε κάποιον καινούργιο? Σίγουρα, αυτό σίγουρα, που ναι, θα μπει? είναι, σίγουρα θα το πρότεινα. Δηλαδή είναι μια πολύ καλή επιλογή, πιστεύω, για ένα νέο αναβάτη που δεν έχει ξανασχοληθεί με το αντικείμενο. Αυτό είναι, νομίζω, το κύριο θετικό. Δηλαδή που είναι ένα πολύ ευέλικτο μηχανάκι, μπορείς να κάνεις τα πάντα, ας πούμε, σχεδόν. Μετά μου άρεσαν πάρα πολύ οι αναρτήσεις του. Οι αναρτήσεις του νιώθω ότι είναι πολύ καλές γι' αυτό, για τους ελληνικούς δρόμους, για την καθημερινή χρήση. Δηλαδή, τρως λακκούβα, ρε παιδί μου, θα πέσει μέσα στη λακκούβα και δεν θα. Κατάλαβε, δεν θα τρανταθείς. σκοπανίσει, ας πούμε, τη μέση. Ναι, νιώθω ότι είναι πολύ καλό για τους ελληνικούς δρόμους. Βέβαια, τώρα έτσι όπως έχουν καταντήσει στην ελληνική δρομή, ίσως το 4,5 το MT να ήταν ακόμα πιο Πραγματικά, κατάλληλο. Ναι, δηλαδή. σε λίγο με enduro. Πάμε για off-road σε λίγο έτσι όπως Θα πάει η βγαίνουμε κατάσταση. έξω έτσι όπως πηγαίνει η Ναι, Ευρώπη. ναι, πραγματικά. Αλλά ναι. Έχεις λοιπόν και την άνεσή σου λόγω Ναι, των είναι αρκετά. αναρτήσεων. Εντάξει, η πίσω είναι με δικάβαλο, είναι αρκετά μαλακή. Ναι. Δηλαδή, ίσως να κάνεις λίγο. Να έχεις λίγο ταλαντώσεις Ναι, λίγο μέσα στη να στροφή. κάνεις. Ναι, ας πούμε και τα λοιπά. Αλλά γενικά είναι πολύ άνετο, ρε παιδί μου, σαν μηχανάκι. Οπότε είναι σίγουρα το βάζω στα θετικά. Σε έχω κατευχαριστηθεί. Ωραία. Ξέρεις, μπορείς να κάνεις και παράδειγμα να ανέβεις στο πεζοδρόμιο ή εγώ στο σπίτι, ας πούμε, να ανέβεις ένα σκαλάκι. Βολεύουν για την καθημερινότητα. Ναι, είναι Βολεύουν αρκετά για την τέτοιοι, δηλαδή, καθημερινότητα. βολεύουν αρκετά. Είναι πολύ, ένα άλλο θετικό, πολύ θετικό είναι ότι είναι πολύ οικονομικό. Πολύ οικονομικό. Σε κατανάλωση. Σε κατανάλωση, ας πούμε, και στα σέρβις του και τα λοιπά, στα αναλώσιμα και τα λοιπά, αλλά σε κατανάλωση είναι πραγματικά αστεία η κατανάλωση. Για πες μας και ένα νούμερο εδώ πέρα. Θα σου πω, στην αρχή ήμουνα γύρω στα 3,8 με 3,9 λίτρα στα 100. Τώρα έχει ανέβει λιγάκι. Τώρα το έχεις μάθει και εσύ λιγάκι. Ναι, το έχω μάθει εγώ Οπότε έχει βαρύνει λιγάκι. και το χέρι Ακριβώς, λιγάκι. πάει και λίγο πιο. Το χέρι, ξέρεις. Φεύγει, ρε παιδί μου, το παίρνει βαρύτητα. Ναι, είναι αλλιώς εντάξει. λίγο η οδήγηση, οπότε έχει ανέβει λίγο. Τώρα είμαστε γύρω στα 4,2, ας πούμε, με 4,3. Που και πάλι εντάξει. Που και πάλι δεν ένα είναι τέτοιο. πολύ καλό νούμερο. Τώρα από εκεί και πέρα στο ταξίδι, επειδή έχω κάνει και ταξίδι, ας πούμε, εκεί μπορεί να ανέβεις στα 4,5 με 4,6 βαριά. Οκ, φαντάζομαι σε Βαριά. και εθνικές μέσα και Σε τέτοια εθνική, πράγματα. ναι, και τα λοιπά, με 120-130 χιλιόμετρα, που είσαι γύρω στις 6 με 6.200, ας πούμε, στροφές. Ωραία. Βασικό αυτό να ξέρετε λίγο και στην εθνική. Ναι, πώς εκεί, δουλεύει γύρω το στις 6 με μηχανάκι. 6.200 είναι στα 120 με 130 χιλιόμετρα, ας πούμε. Μια χαρά. Κάποια δυσκολία που μπορεί να συνάντησες στο ταξίδι σου που έχεις κάνει. Θα σου πω. Πώς σου έχει φανεί, ρε παιδί μου, εσύ που έχεις γράψει και Ναι, χιλιόμετρα ναι. πάνω του. Στο ταξίδι με κούρασε λιγάκι η σέλα του. Αυτό, ας πούμε, θα την έβαζα στα αρνητικά τη σέλα. Οκ. Δηλαδή, αν και τώρα να σου πω να λέει την έχω συνηθίσει, αλλά στην αρχή με δυσκόλευε. Δηλαδή, πιανόμουν στην αρχή αρκετά. Δηλαδή, μπορεί να οδηγούσα μια ώρα συνεχόμενα, θα πιανόμουν. Ναι. Δεν είναι από τις καλύτερες, πιστεύω, η σέλα. Αλλά τώρα αυτή τη στιγμή είναι αρκετά. Δηλαδή, το έχω λίγο, δεν ξέρω, έχει φύγει λίγο από το μυαλό μου. Τι να πω, δεν με ενοχλεί πλέον. Μπορεί να έχει μαλακώσει ενδεχομένως Μπορεί να έχει και λίγο μαλακώσει. με τη Ισχύει. χρήση. Ισχύει. Μπορεί να παίζει και κάτι τέτοιο. Η σέλα στο ταξίδι δηλαδή με είχε κουράσει λίγο. Ήθελα να κάνω στάση σίγουρα Ναι. μετά από κάποια ώρα. Και η ανεμοκάλυψη. Στο ταξίδι τρως αέρα αρκετά. Τρως αέρα δηλαδή. Τρως λίγο αεράκι. Ναι. Θα ήθελες πιο. Θα ήθελα λίγο. Ναι, είναι Μεγάλη. κοντό βέβαια το ζελατινάκι. Αυτό
τώρα το φημεδάκι που έχει βάλει είναι το ίδιο ύψος με το μαμά. Είναι το ίδιο, είναι τη Honda και αυτό. Είναι απλά σε φημέ. αξεσουάρ Ναι. Απλά είναι το φημέ. Αν και έχουν φαρδίνει από το προηγούμενο μοντέλο λίγο εδώ τα πλαστικά, αλλά πάλι τρως αέρα. Δηλαδή, δεν ξέρω, στο ύψος μου κιόλας αέρα τρώω σίγουρα. Δηλαδή από το στήθος και πάνω τρώω αρκετό για τον αέρα. Τώρα εσύ που έχεις και ένα μπόρι, παιδί μου, πόσο είσαι? Ναι, είμαι ένα 87. Στο συγκεκριμένο μηχανάκι έχεις κουμπώσει καλά, Ναι. σου πέφτει μικρό, μεγάλο, πώς σου πέφτει εσύ με το ύψος που έχεις? Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι με έχει βολέψει πάρα πολύ στο ύψος που έχω. Μ' αρέσει. Δηλαδή το τιμόνι είναι αρκετά κοντά, με βολεύει. Ίσως λίγο τα πόδια μου να κάνουν μια γωνία. Είναι λίγο πιο μαζεμένα. Ναι, να είναι λίγο πιο μαζεμένα, αλλά δεν με ενοχλεί ιδιαίτερα, να σου πούμε αλήθεια. Κοίταξε, αυτό ενδεχομένως να μπορούσες να το φτιάξεις και με μια λίγο πιο ψηλή σέλα. Που έτσι ναι. θα φτιάχνεις και τη σέλα σου. Ακριβώς. Και Υπάρχουν τα πόδια λύσεις. σου θα σκορώνονταν λίγο πιο ψηλά, οπότε να είσαι λίγο πιο. Υπάρχουν πιο λύσεις άνετα. δηλαδή. Ναι. Απλά εγώ δεν έχω κάνει κάποια αλλαγή. Αλλά σίγουρα υπάρχουν λύσεις. Δεν είναι ότι είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να το αλλάξω. Καλά, ειδικά η σέλα είναι. Ναι, τίποτα, είναι πραγματικά. Είναι Την πάρα αλλάζεις, πολύ ας πούμε, εύκολο. για πλάκα. Οπότε, σαν αρνητικό, αυτό που θα μου βάλει είναι η σέλα και ενδεχομένως θα ήθελες σέλα- καλύτερη ανεμοκάλυψη. Ναι, και θα βάλω και την αλυσίδα του σίγουρα στα αρνητικά. Για πες μας, δηλαδή, τι εννοείς εδώ πέρα. Η αλυσίδα του, θα σου πω, αυτό μου το είπε στην αρχή όταν πήγαινα στο μηχανικό, μου είπε ότι η αλυσίδα στο συγκεκριμένο μοντέλο είναι λίγο. Δεν είναι πολύ καλή, ρε παιδί μου. Αυτό που έχω παρατηρήσει εγώ είναι ότι θέλει συχνά να την τεντώνεις, μαζέψει. να την Οπότε και σφίγγεις. εγώ προσπαθώ λίγο να την προσέχω. Μου είπε και αυτό δηλαδή, ανά 200-250 χιλιόμετρα να τη λιπαίνω και ανά 1000 περίπου να τη κάνει ένα καθάρισμα. Οπότε προσπαθώ να είμαι και εγώ τυπικός και να την προσέχω όσο μπορώ. Ναι. Μέχρι να την αλλάξω, ας πούμε. Γιατί κάποια στιγμή θέλω να την αλλάξω, να βάλω ίσως κάποια πιο ενισχυμένη. Για να είναι έτσι λίγο πιο, Ναι. πιο ποιοτική. Ναι. Και αρνητικό τώρα, κοίτα, θα σου πω. Δεν ξέρω αν μπορώ να το βάλω στα αρνητικά για την ακρίβεια. Είναι ότι δεν έχει τόσο νεύρο το μηχανάκι, ρε παιδί μου. Ναι, εντάξει. Εντάξει. Δηλαδή... Είσαι και Α2 κατηγορία. Ναι, ποια ισχύει. είναι. Αυτό, δηλαδή, αυτό λέω. Ξέρω που πήγα, ξέρω σε τι κατηγορία πήγα κτλ. Δεν περίμενα να είναι, κατάλαβε, το τέρμα νευρικό, ρε παιδί μου, να πει τέτοιο. Αλλά θα ήθελα να έχει λίγο ίσως περισσότερο νεύρο. Ναι. Παρ' όλα αυτά δεν με έχει. Δεν το βάζω στα αρνητικά γιατί δεν μου είναι πρόβλημα. Εντάξει, θεωρώ ότι είναι και η κατηγορία έτσι. Είναι ρε και η παιδί μου. κατηγορία έτσι. Δηλαδή, όπου το έχω χρειαστεί για μια προσπέραση ίσως και τα λοιπά και από χαμηλά θα τραβήξει, δεν έχω κάποιο πρόβλημα. Σε μερικούς μπορεί να φανεί ότι είναι πρόβλημα, ας πούμε. Άμα θέλει λίγα περισσότερα, δεν έχει τέρμα γκάζια το μηχανάκι. Άμα θέλει κάποιο γκάζια, δεν είναι. Άμα θέλει κάποιο γκάζια, εντάξει, φαντάζομαι θα πρέπει να πάει και σε πιο μεγάλη κατηγορία. Ρε παιδί μου, εντάξει, για να τα έχει αυτά. Ναι. Τώρα, μια και μου είπε κατανάλωση χαμηλή, μου είπε και γενικότερα αναλώσιμα σέρβις, α το πούμε έτσι. Ναι, χαμηλά. service. Για πες μας λίγο και κόστη σε σέρβις, γιατί τώρα εσύ έχεις κάνει 3. Έχω κάνει 3 service. Τα service του με λαδάκια, φίλτρα κτλ. Και καθαρισμούς, φίξεις. Ένα απλό service τέλος πάντων. Νομίζω ήταν γύρω στα 75 με 80 ευρώ πλήρωσα. Okay. Κάτι τέτοιο. Μια λογική τιμή. Μια λογική, και εγώ έτσι πιστεύω. Θα μπορούσα να πω. Ναι. Οπότε ναι, δεν μπορώ να πω ότι είναι ακριβά, ας πούμε. Ναι, είναι μια λογική τιμή. Ναι, θεωρώ ότι είναι αρκετά λογική. Από θέμα αξεσουάρ, κάτι άλλο θα ήθελες να προσθέσεις στο μέλλον? Κοίτα, στο μέλλον ίσως να ήθελα σίγουρα να βάλω ένα διπλό stand, γιατί δεν έχω διπλό stand. Αυτό θα σε βολέψει και πάρα πολύ στην αλυσίδα. Ακριβώς, εκεί είναι που το καταλαβαίνω και με ενοχλεί και θα ήθελα να το βάλω σαν έξτρα, ας πούμε. Από εκεί πέρα δεν θα ήθελα να βάλω κάτι. Μου αρέσει όπως είναι το μηχανάκι. Δηλαδή, ούτε κάγκελα θα ήθελα να του βάλω, να σου πω την αλήθεια. Ναι, έχει ωραία σιλουέτα. Ναι, ούτε μπαγκαζιέρα πίσω έχω σκεφτεί να του βάλω. Ίσως διπλό στάν, ας πούμε, να του έβαζα. Και χούφτες. Okay. Και χούφτες. Ναι, δηλαδή, προστασία. αυτά τα δύο, ας πούμε. Ναι, τρίο. δεν θα ήθελα να κάνω τρελές αλλαγές, ας πούμε, στο μηχανάκι. Μου αρέσει όπως είναι. Σίγουρα θα πούνε ότι είναι βασικά. Εντάξει, ξέρεις, ακούω, βάλε κάγκελα, ξέρεις. Εντάξει, τα κάγκελα, ειδικά για έναν πιο καινούριο οδηγό, Ακριβώς, είναι χρήσιμα, ακριβώς, μην γίνει ναι, κάτι, ρε ναι, παιδί μου. Ναι, εντάξει. Αλλά μου αρέσει όπως είναι, έτσι. Αυτό που λες, η σουλέτα του, ας πούμε, μου αρέσει πολύ. Ωραιότατα. Θέλω να μου πεις τώρα το ένα θετικότερο θετικό που έχει. Ένα θετικότερο θετικό. Ναι, για σένα η μοτοσυκλέτα. Ποιο είναι το top θετικό της, ρε παιδί μου? Το top θετικό. Νομίζω ότι θα πω ότι είναι για όλες τις χρήσεις, ρε παιδί μου. Ότι κάνεις τα πάντα. Ότι κάνεις τα πάντα, δηλαδή θα κάνεις και ταξίδι. Θα βγεις και τη βόλτα σου οικονομικά και το ταξίδι, ας πούμε, αρκετά οικονομικά. Θα πας, θα το βάλεις και σε μια χωμάτινη διαδρομή, ας πούμε, να πας τις διακοπές σου, παράδειγμα κτλ. Να κατέβεις σε μια παραλία, ρε παιδί μου. Να κατέβεις σε μια παραλία, ναι, να πας σε ένα βουνό, να μπει σε ένα χωμάτινο, σε μια ας πούμε, εκεί που πήγα στα Άγραφα, το ευχαριστήθηκα γιατί πήγα και σε χωμάτινες διαδρομές κτλ. Δεν κόλωσε, μου άρεσε που δεν κόλωσε
βόλεσε πουθενά, πήγα ας πούμε κτλ. Αυτό πιστεύω ότι είναι το. Δηλαδή είναι πραγματικά για όλες τις Δηλαδή δεν έχει κάτι το τέλειο να πεις αυτό το κάνει τέλεια, αλλά κάνει λίγο απ' όλα καλά. Το κάνει πολύ καλά το μηχανάκι. Το χρησιμοποιώ καθημερινά έτσι. Δηλαδή με βοηθάει που είναι οικονομικό να το χρησιμοποιήσω και στην καθημερινότητά μου και να πάω όπως σου είπα και ταξίδια και στη δουλειά μου και βόλτες. Πάμε τώρα στην άλλη πλευρά του νομίσματος. Το αρνητικότερο αρνητικό. Αρνητικότερο αρνητικό. Ποιο είναι για σένα? Το αρνητικότερο αρνητικό. Είναι δύσκολο να σου πω την αλήθεια. Φίλε, εντάξει, άμα Είναι ήταν δύσκολο. έτσι, δεν Όχι, θα ναι, θα σου πω, είναι δύσκολο, θα σου πω γιατί. Γιατί δεν έχει κάτι που να πω, ρε παιδί μου, πω μου τη πάει τόσο πολύ αυτό. Θα έβαζα. Καλά, το αρνητικότερο αρνητικό δεν πάει να πει ότι είναι εκείνο το χαρακτηριστικό που θα σε έκανε να μην αγοράσει τη μοτοσυκλέτα. Ποιο θεωρείς εσύ, ρε παιδί μου, με την εμπειρία που έχεις και με όποιες ώρες έχεις κάτσει πάνω του, ρε παιδί μου. Ναι, ποιο θεωρείς ότι είναι αυτό που σε ενοχλεί περισσότερο από τα άλλα? Όχι ότι είναι το deal breaker, δεν το παίρνεις. Ίσως είναι η σέλα του. Αυτό που είπαμε Αυτό, δηλαδή, ναι, ίσως με κουράζει λίγο η σέλα. Δεν μπορώ να πω ότι έχει κάτι τόσο τέτοιο που να με ενοχλεί. Σαν, αν και είσαι σχετικά φρέσκος ακόμα, αλλά πάντα υπάρχουν οι δεύτερες σκέψεις στο μυαλό μας. Έχεις σκεφτεί σαν επόμενο τι θα ήθελες να πας? Θα σου πω, έχω σκεφτεί. Η αλήθεια είναι ότι με είχε πιάσει μια περίοδο που ήθελα, όχι, ξέρεις, επειδή όσο το μάθαινα το μηχανάκι, ήθελα να ανέβω. Με πιάνει ώρες να θέλω να ανέβω. Θέλεις να κάνω κάτι παραπάνω, ας πούμε. Λογικό μου φαίνεται. Ναι, κοίτα, η αλήθεια είναι ότι μου αρέσει πάρα πολύ το καινούργιο το Tracer, το 7. Το 7. Του έχουν κάνει σοβαρές αλλαγές. Πραγματικά, δηλαδή που το τσέκαρα και τα λοιπά, κοιτάω πάρα πολύ, δηλαδή προς τα εκεί θα πήγαινα. Και η αλήθεια είναι ότι μου αρέσει πάρα πολύ σαν μηχανάκι. Αυτό και επειδή δοκίμασα, αν και μετά πάμε λίγο διαφορετικά, το Transalp 7,5. Okay. Αλλά πιο πολύ με στο Tracer, δηλαδή πιο πολύ στο δρόμο. Μάλλον το επόμενο θα είναι πιο δρομίσιο και μάλλον προς το Tracer θα έκλεινα. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι το 700 έχει ένα μοντέρ που έχει δοκιμαστεί άπειρα. Πλέον έχει βελτιωθεί πάρα πολύ η μοτοσυκλέτα σαν αρτής, ηλεκτρονικά, την έχουν αλλάξει δραματικά σε σχέση με αυτό που ήταν. Οπότε πάλι θα το έλεγα μια λογική εξέλιξη. Ναι, αυτό σίγουρα. που θέλεις να κάνεις. Βέβαια, εκεί πας στις τιμές λίγο που έχουν ανέβει αρκετά σε όλα τα μηχανάκια. Ναι, δυστυχώς υπάρχει αυτό. Αλλά είναι δηλαδή αρκετά ανεβασμένη, όπως και γι' αυτό θεωρώ ότι ήταν ανεβασμένη η τιμή του. Για έτσι όπως το δίνει γυμνό. Ναι, η αλήθεια είναι στα 8.000 κάπου εκεί πέρα. Εγώ το πήρα με την προσφορά στα 7.300. 7.300, ναι, θα ήθελες να σου έβαινε και κάτι. Πάλι νιώθω ότι ήταν ανεβασμένη, δηλαδή πάλι θα έπρεπε να δίνει κάτι ρε παιδί μου μαζί. Ήταν γυμνό ενώ την ίδια στιγμή μπορούσε να πάρεις το MT που είπαμε και πριν και το αναφέραμε, πιο στημένο και πιο με τις χούφτες του κτλ. Ναι, και πιο κάτω κιόλας. Και πιο κάτω, ναι, και πιο κάτω. Ναι. Δηλαδή η τιμή είναι αρκετά ανεβασμένη και σε αυτό. Αλλά ναι, στο Tracer θα πήγαινα. Αν μου λέγες τώρα δηλαδή ποιο θα έπαιρνε στο επόμενο, θα πήγαινα στο Tracer. Ωραιότατα. Νομίζω κύριε μου έχουμε πει αρκετά για το συγκεκριμένο μηχανάκι. Ναι. Τώρα φτάνουμε στην κομβική ερώτηση αυτού του βίντεο. Θα μας τη δώσετε για μια βόλτα να τη δείξετε στα παιδιά? Φυσικά, εννοείται. Ωραία λοιπόν, οπότε φύγαμε για τη βόλτα. Αρχικά να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Θωμά που εμπιστεύτηκε το μηχανάκι του για να το κάνω μια βόλτα να το δείξω σε εσάς. Αν και εντάξει, τη συγκεκριμένη μοτοσυκλέτα την έχω κάνει και βίντεο. Μιλάμε νομίζω από τα πιο γνωστά μηχανάκια της Α2 κατηγορίας που μπορεί να πάρει κάποιος. Και όπως είπα, έχω κάνει και βίντεο για το συγκεκριμένο. Είναι ένα μηχανάκι που, όπως το είπε και ο Θωμάς, θα σου κάνει λίγο απ' όλα. Δεν είναι σε τίποτα τέλειο, αλλά σου κάνει πολλά πράγματα καλά. Θέλεις να κόψεις τη βόλτα σου μέσα στην κίνηση, θα την κάνεις άνετα. Δηλαδή, έχει λεπτή σιλουέτα η μοτοσυκλέτα, χώνεσαι ανάμεσα στα αυτοκίνητα με άνεση. Το βάρος της είναι απόλυτα διαχειρίσιμο, δεν το συζητάμε καν. Τώρα, ναι, αν είσαι έτσι πιο ψηλός όπως ήταν ο Θωμάς, σίγουρα τα πόδια σου τα μαζεύουν λίγο. Εκεί πέρα, ναι, θα πρέπει να παίξεις με καμιά σέλα ενδεχομένως. Κάτσε να περάσουν εδώ και τα KTM. Είναι και τρίτος. Έλα και τρίτος. Θα περάστε όλοι. Να πάει το χοντάκι στο τέλος. Τους πυροβολήσω τώρα εδώ πέρα μία. Η αλήθεια είναι ότι κολλείω λιγάκι, αλλά εντάξει. Όπως έλεγα λοιπόν, ναι, είναι ένα μηχανάκι που θα τα κάνει όλα, αλλά αν είσαι ψηλός, θα σου πέσει λίγο μικρό. Λοιπόν, κάτσε να παίξουμε λίγο τώρα εδώ. Πρώτη, νεκρά πανεύκολη. Συμπλέκτης πούπουλο, δηλαδή είναι συμπλέκτης με ένα δάχτυλο το παίζεις εδώ πέρα. Κάνεις τη δουλειά σου, πάρα πολύ μαλακός. Έχει λίγο παραπάνω τζόγο εδώ πέρα, αφήσει ο Θωμάς. Πρέπει λίγο να το ρυθμίσουμε. Εγώ που είμαι 1,74 πατάω καλά και με τα δύο πόδια κάτω. Στην αναστροφή πάρα πολύ άνετο, εννοείται. Ακούσουμε έτσι και λίγο το μοτεράκι του.
Αυτό που είπε και ο Θωμάς, δεν θα βάλει φωτιά στην άσφαλτο, θα κάνεις τη βόλτα σου ρε παιδί μου, θα μπεις και στην εθνική σου, θα πας και στον επαρχιακό σου, σίγουρα στον επαρχιακό η συγκεκριμένη μοτοσυκλέτα την ευχαριστιάσω πολύ περισσότερα, δεν το συζητώ. Από θέμα αναλώσιμων κόστος και τα λοιπά, τα είπε και ο Θωμάς, έχω πει περισσότερα εγώ και στο βίντεο που είχα κάνει. Να δούμε και λίγο έτσι τα φρένα. Εντάξει, μέτρια θα μπορούσαμε να πούμε, δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Τουλάχιστον το ABS είναι εκεί έτσι ώστε να μην σε τρομάξει. Το φημεδάκι του έχει κάτσει πολύ ωραία κιόλας που έχει βάλει. Είναι αυτό, είναι μια ωραία μοτοσυκλέτα μικρομεσαίας κατηγορίας. Και ευτυχώς που ήρθαν και οι Κινέζοι στην αγορά και έτσι πέσανε λίγο και οι τιμές, έτσι. Μην ξεχνάμε ότι το συγκεκριμένο μηχανάκι έκανε 8.000 και πλέον έχει πάει 7.300. Νομίζω όλοι μπορούμε να μαντέψουμε γιατί έχει γίνει αυτή η μείωση τιμής. Γιατί έχει έρθει ένα 4,5 RD που έχει μπει πάρα πολύ δυνατά στην κατηγορία. Όσο τώρα αφορά το στήσιμο, ναι, οι αναρτήσεις σου δίνουν τη σιγουριά να έχεις και μια έτσι λίγο πιο γρήγορη οδήγηση. Δεν θα πας να ξύσεις μαρσπιέδες, αλλά έχεις μια ευχάριστη έτσι ταχύτητα. Μπορείς να πιέσεις το μηχανάκι. Όμως επίσης θα μπεις και αν το σχηματόδρομό σου, έτσι. Έβρεση νεκράς λουκουμάκι. Σου είχε εδώ και το traction άμα θέλεις να το απενεργοποιήσεις. Συνδεσιμότητα η οθόνη. Ακούσατε και λίγο έτσι καλύτερα το δικύλινδρο, πώς γριλίζει, ας το πούμε. Γενικά θα το χαρακτήριζα αρκετά ήσυχο στον τρόπο λειτουργίας του ρε παιδί μου και αρκετά φιλικό μηχανάκι. Δηλαδή και ένας άπειρος οδηγός δεν πρόκειται να τρομάξει από τον γκάζι που έχει συγκεκριμένη μοτοσυκλέτα ρε παιδί μου σε καμία περίπτωση. Όπως επίσης ρε παιδί μου είναι και πολύ φιλικό. Το δούλεμα του μοτέρ του είναι πολύ φιλικό. Τα φρένα του είναι φιλικά, δεν έχουν το δάκωμα το αρχικό που εμένα μου αρέσει το πιο σπορ δάκωμα, αλλά για ένα νέο αυτό μπορεί να είναι κάτι πιο τρομακτικό. Γενικότερα είναι αυτό που είπαμε. Το μηχανάκι για όλες τις δουλειές και για έναν έτσι πιο νεόφερτο οδηγό θα του κάτσει μια χαρά. Πάμε όμως σιγά σιγά να το επιστρέψουμε στο Θωμά και να κάνουμε το κλείσιμο του βίντεο. Λοιπόν, Θωμά, αρχικά να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που Εγώ ευχαριστώ. έφερες εδώ πέρα να μας δείξεις τη μοτοσυκλέτα σου και την εμπιστεύτηκες κιόλας. Αυτό που θα πω εγώ είναι ότι κάτω στην περιγραφή θα βρείτε οδηγίες μαζί με email, μια φόρμα βασικά να τη συμπληρώσετε όπως έκανε και ο Θωμάς εδώ πέρα για να δείξουμε και τη δική σας μοτοσυκλέτα. Να έρθετε να μιλήσετε σαν ιδιοκτήτες για πράγματα που έχετε ζήσει πάνω στη μηχανή. Αυτό που θα σας πω επίσης είναι να κάνετε και μια εγγραφή για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο που θα έρθουν. Φαντάζομαι όταν θα ανέβει το βίντεο κάπου εκεί γύρω θα είσαι στα σχόλια. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση παραπάνω. Εννοείται. Αν υπάρχει κάτι να το. Φυσικά. Που μπορεί να ξεχάσαμε ή να έχετε κάποια πορεία που εμείς να μην την έχουμε αναφέρει. Εδώ είμαστε, Οπότε να την επιλύσουμε. Το έχω οδηγήσει και το έχω δοκιμάσει κιόλας εγώ το συγκεκριμένο μηχανάκι. Είχα κάνει και ένα βίντεο στο παρελθόν. Οπότε δύο πράγματα και εγώ ρε παιδί μου τα γνωρίζω. Ναι. Αλλά ναι, γράψτε και οποιαδήποτε άλλη απορία έχετε. Και αυτά κυρία μου. Τέλεια. Να περνάτε καλά λοιπόν και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.